Γεια σας και πάλι. Την Τετάρτη, 6 Δεκεμβρίου του 2023, στις 8 μετά μεσημβρίας ώρα Ελλάδας, θα πραγματοποιηθεί το δεύτερο workshop της σειράς «Η γονιμότητά μου, διάλογοι με τη μήτρα», που θα έχει θέμα τις σκεπτομορφές και τα στοιχειακά. Οι σκεπτομορφές λοιπόν και τα στοιχειακά, πώς μπορούν να επηρεάσουν τη γονιμότητά μας και πώς μπορούμε να τα απενεργοποιήσουμε. Και θα μου πει κάποιος, μα τι είναι οι σκεπτομορφές και τα στοιχειακά? Ακριβώς γι' αυτό γίνεται αυτή η συνάντηση, για να καταλάβετε καλύτερα το τι είναι και το πώς λειτουργούν προς τη μια ή προς την άλλη κατεύθυνση όταν κάποια γυναίκα θέλει να μείνει έγκυος ή να βελτιώσει την γονιμότητά της. Μπορεί να λειτουργήσουν δηλαδή και αρνητικά και θετικά. Αυτό που μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή μονάχα σε ένα βίντεο που είναι απλά μία πρόσκληση για να έρθετε στο event, είναι ότι δεν μιλάμε απλά για τις αρνητικές σκέψεις. Δεν είναι τόσο απλό. Είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό και λειτουργεί με ένα πολύ πιο έντονο τρόπο προς τη μια ή προς την άλλη κατεύθυνση, είτε προς την αρνητική είτε προς τη θετική κατεύθυνση, όταν θέλουμε να επηρεάσουμε τη ζωή μας. Αυτό επίσης που μπορώ να σας πω είναι ότι σαφώς οι σκεπτομορφές και τα στοιχειακά έχουν να κάνουν με το κομμάτι της ύπαρξής μας που ονομάζουμε ψυχικό κομμάτι ή και το νοητικό μας κομμάτι. Αφορά κατεξοχήν αυτό το κομμάτι της ύπαρξής μας και όχι τόσο το φυσικό. Βεβαίως το φυσικό επηρεάζεται όταν κάνουμε συγκεκριμένες σκέψεις ή αισθανόμαστε συγκεκριμένα πράγματα. Ελάτε λοιπόν την Τετάρτη, 6 Δεκεμβρίου του 2023, στις 8 μετά μεσημβρίας ώρα Ελλάδος, για να καταλάβουμε μαζί περισσότερο το τι είναι αυτά και τη σημαντικότητά τους, να μπορείτε να τα απενεργοποιείτε για να μπορέσετε να φέρετε αποτελεσματικότερα τα αποτελέσματα που επιθυμείτε στη ζωή σας. Και δεν αναφέρομαι μονάχα στην επιθυμία το να μείνετε έγκυες, να αποκτήσετε ένα παιδί. Μιλάω για οτιδήποτε είναι αυτό το οποίο θέλετε να φέρετε σαν αυθονία στη ζωή σας, σαν οτιδήποτε θετικό. Θεωρώ ότι έχετε να αποφεληθείτε πάρα πολύ, γιατί πολλές φορές αποτελούν μια πραγματικότητα την οποία δεν υπολογίζουμε ότι μπορεί να επηρεάζει τόσο πολύ τη ζωή μας, την καθημερινότητά της. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω από κοντά. Όσες νιώθετε το κάλεσμα, είστε ευπρόσδεκτες.